Μάθημα 1. Συμβουλές προετοιμασίας γευμάτων. Έχετε δοκιμάσει ποτέ την προετοιμασία γευμάτων? Μπορεί πραγματικά να σας βοηθήσει να βρείτε υγιεινές συνταγές που σας αρέσουν. Ναι. Θεωρώ ότι ο προγραμματισμός των γευμάτων εκ των προτέρων κάνει τις πιο υγιεινές επιλογές πολύ πιο εύκολες. Ακριβώς. Όχι μόνο εξοικονομεί χρόνο κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, αλλά σας βοηθά επίσης να τηρείτε τους διατροφικούς σας στόχους. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ικανοποιητικό να έχετε έτοιμα υγιεινά γεύματα χωρίς τη βιασύνη της τελευταίας στιγμής. Επιπλέον, ο πειραματισμός με διαφορετικές συνταγές διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά και αποτρέπει την πλήξη. Οριστικά. Η δοκιμή νέων γεύσεων και συστατικών μπορεί να κάνει την υγιεινή διατροφή απολαυστική. Νομίζω ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ασχοληθούμε με τη μαγειρική, ενώ παράλληλα προσέχουμε την υγεία μας. Ναι. Ας μοιραστούμε μερικές από τις αγαπημένες μας συνταγές και συμβουλές προετοιμασίας γευμάτων μεταξύ μας. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι νόστιμα γεύματα μπορούμε να δημιουργήσουμε. Μάθημα 2. Κατασκευή του Τέξας. Άλλες μεγάλες πόλεις παραγωγής στο Τέξας περιλαμβάνουν το Houston, το Corpus Christi, το Fort Worth και το Austin, που είναι η πρωτεύουσα. Αυτό είναι σωστό. Κάθε μία από αυτές τις πόλεις έχει τη μοναδική της συνεισφορά στο μεταποιητικό τομέα. Απολύτως. Το Houston είναι γνωστό για τον ενεργειακό του τομέα, ενώ το Austin έχει ισχυρή τεχνολογική παρουσία. Ναι. Το Corpus Christi διαδραματίζει ζωτικό ρόλο στην ναυτιλία και τα logistics λόγω της στρατηγικής του θέσης. Και το Fort Worth είναι γνωστό για τις αεροδιαστημικές και αμυντικές βιομηχανίες του, οι οποίες είναι αρκετά σημαντικές. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πόσο διαφορετικό είναι το τοπίο παραγωγής του Τέξας. Νομίζω ότι η κατανόηση αυτής της δυναμικής μπορεί να μας βοηθήσει να εκτιμήσουμε την οικονομική ανάπτυξη στο κράτος. Οριστικά. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τη σημασία αυτών των βιομηχανιών στην παροχή θέσεων εργασίας και καινοτομίας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε πως αυτές οι πόλεις συμβάλλουν στη συνολική οικονομία του Τέξας. Μάθημα 3. Κερδοσκοπία γης. Έκανε επίσης χρήματα ως κερδοσκόπος γης η Γαναδική Δύση, κάτι που ήταν αρκετά εντυπωσιακό κατόρθωμα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Οι ευκαιρίες στην κερδοσκοπία της γης πρέπει να ήταν σημαντικές εκείνη την περίοδο. Απολύτως. Σε αντίθεση με πολλούς επιχειρηματίες της εποχής του, κατάφερε να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τις προκλήσεις. Ναι. Χρειάζεται βαθιά κατανόηση των τάσεων και των κινδύνων της αγοράς για να πετύχετε σε τέτοιες επιχειρήσεις. Νομίζω ότι η ικανότητά του να εντοπίζει πολλά υποσχόμενους τομείς για ανάπτυξη ήταν το κλειδί για την επιτυχία του. Οριστικά. Είναι ενδιαφέρον πως η κερδοσκοπία της γης διαμόρφωσε την ανάπτυξη των καναδικών πόλεων. Αναρωτιέμαι πώς συγκρίνονται οι εμπειρίες του με τη σημερινή αγορά ακινήτων. Θα ήταν μια ενδιαφέρουσα σύγκριση. Η δυναμική έχει αλλάξει τόσο πολύ με τα χρόνια. Ας βουτήξουμε βαθύτερα στην ιστορία της κερδοσκοπίας της γης και των επιπτώσεών της στην ανάπτυξη. Μάθημα 4. Βαθύτερες κατανοήσεις. Η ιστορία του Ισλάμ έχει ένα βαθύτερο νόημα για εσάς από οποιαδήποτε άλλη μεγάλη αφήγηση. Απολύτως. Αντυχεί μαζί μου σε προσωπικό επίπεδο, προσφέροντας γνώσεις για τις αξίες και τις πεποιθήσεις μου. Αυτό είναι δυνατό. Η κατανόηση τέτοιων αφηγήσεων μπορεί να διαμορφώσει τις προοπτικές μας για τη ζωή. Ναι. Ενθαρρύνει μια αίσθηση σύνδεσης και ενσυναίσθησης απέναντι σε διαφορετικούς πολιτισμούς και ιστορίες.
Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εξερευνήσουμε αυτές τις ιστορίες για να εκτιμήσουμε τον πλούτο της κοινής μας ανθρώπινης εμπειρίας. Ακριβώς. Συχνά αποκαλύπτουν παγκόσμια θέματα που ξεπερνούν τα σύνορα και τον χρόνο. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για το πώς αυτές οι αφηγήσεις επηρεάζουν τη σύγχρονη κοινωνία. Ακούγεται πολύ ωραία συζήτηση. Είναι ζωτική σημασίας να κατανοήσουμε πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις ιδέες μαζί. Μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστικές συζητήσεις. Μάθημα 5. Προώθηση της ομαδικής εργασίας. Απολύτως. Πώς πιστεύετε ότι μπορούμε να καλλιεργήσουμε μια ισχυρή αίσθηση ομαδικής εργασίας στην ομάδα μας? Πιστεύω ότι η ανοιχτή επικοινωνία είναι το κλειδί. Η ενθάρρυνση όλων να μοιραστούν τις σκέψεις τους θα ενισχύσει τον δεσμό μας. Ναι. Όταν τα μέλη της ομάδας αισθάνονται ότι εκτιμώνται και ακούγονται, είναι πιο πιθανό να συμμετάσχουν θετικά. Ακριβώς. Οι δραστηριότητες δημιουργίας ομάδας μπορούν επίσης να δημιουργήσουν μια αίσθηση συντροφικότητας και εμπιστοσύνης μεταξύ μας. Συμφωνώ απόλυτα. Οι διασκεδαστικές δραστηριότητες εκτός εργασίας μπορούν να βελτιώσουν τις σχέσεις και τη συνεργασία. Ναι. Είναι σημαντικό να οικοδομήσουμε σχέσεις σε προσωπικό επίπεδο καθώς και σε επαγγελματικό. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες για ασκήσεις συγκρότησης ομάδας που μπορούμε να εφαρμόσουμε. Φοβερή ιδέα. Είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να βρούμε δημιουργικούς τρόπους για να ενισχύσουμε την ομαδική μας εργασία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτές οι προσπάθειες θα επηρεάσουν θετικά τη δυναμική της ομάδας μας. Μάθημα 6. Σχεδιασμός πάρτι. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ίσως θα μπορούσαμε να έχουμε ένα μεξικάνικο θέμα για το πάρτι. Τέλειος. Ένα μεξικάνικο θέμα θα ήταν ζωντανό και γεμάτο νόστιμα φαγητά και διασκεδαστικές διακοσμήσεις. Ναι. Μπορώ ήδη να φανταστώ πολύχρωμα παπέλ πίκοντοου και νόστιμα τόκος να γεμίζουν το χώρο. Απολύτως. Ας σκεφτούμε επίσης τον αριθμό των καλεσμένων που θα προσκαλέσουμε για να διασφαλίσουμε ότι έχουμε αρκετό φαγητό. Καλό σημείο. Ο προγραμματισμός για το σωστό αριθμό ατόμων θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε το άγχος της τελευταίας στιγμής. Συμφωνώ. Μπορούμε να φτιάξουμε μια λίστα με όλους όσους θέλουμε να προσκαλέσουμε και να αρχίσουμε να οργανώνουμε. Ας εξετάσουμε επίσης ορισμένα παιχνίδια ή δραστηριότητες για να διατηρήσουμε την ενέργεια ζωντανή κατά τη διάρκεια του πάρτι. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Η συμμετοχή όλων σε δραστηριότητες θα κάνει τη συγκέντρωση ακόμα πιο αξέχαστη. Είμαι ενθουσιασμένος που αρχίζω να σχεδιάζω αυτό το πάρτι. Θα είναι μια έκρηξη. Μάθημα 7. Υποσχόμενοι τομείς. Ποιος τομέας φαίνεται πολλά υποσχόμενος για ανάπτυξη αυτή τη στιγμή? Οι τεχνολογικές βιομηχανίες παρουσιάζουν σημαντικές δυνατότητες ανάπτυξης, ειδικά με τις προόδους στην τεχνητή νοημοσύνη και την ανάπτυξη λογισμικού. Απολύτως. Η τεχνολογία εξελίσσεται γρήγορα και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε τις μελλοντικές δυνατότητες. Ναι. Οι εταιρείες που ασπάζονται την καινοτομία βρίσκονται συχνά στην πρώτη γραμμή των τάσεων της αγοράς. Νομίζω ότι τομείς όπως οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας κερδίζουν επίσης έλξη καθώς η βιωσιμότητα γίνεται προτεραιότητα. Οριστικά. Καθώς οι άνθρωποι αποκτούν μεγαλύτερη περιβαλλοντική συνείδηση, η ζήτηση για πράσινες τεχνολογίες θα αυξηθεί. Ας παρακολουθούμε αυτούς τους τομείς και ας σκεφτούμε πώς μπορούμε να είμαστε μέρος της ανάπτυξης. Φοβερή ιδέα. Η παραμονή ενήμερων θα μας βοηθήσει να εκμεταλλευτούμε τις ευκαιρίες καθώς προκύπτουν. Ανυπομονώ να εξερευνήσω νέα εγχειρήματα σε αυτούς τους πολλά υποσχόμενους τομείς.
Μάθημα 8. Μάθηση ποδοσφαιρικών δεξιοτήτων. Αν και οι βασικοί κανόνες του ποδοσφαίρου μαθαίνονται εύκολα, είναι πολύ δύσκολο να κατακτήσεις τις δεξιότητες του παιχνιδιού. Απολύτως. Ενώ ο καθένας μπορεί να κλωτσίσει μια μπάλα, η ανάπτυξη τεχνικής απαιτεί πολλή εξάσκηση και αφοσίωση. Ναι. Οι δεξιότητες όπως η ντρίμπλα, οι πάσες και το σούτ απαιτούν ακρίβεια και συγχρονισμό για να εκτελεστούν αποτελεσματικά. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό το πόσο στρατηγική χρειάζεται για να παίξεις καλά, πέρα από τη φυσική ικανότητα. Νομίζω ότι η παρακολούθηση επαγγελματικών αγώνων μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για προηγμένες τεχνικές. Οριστικά. Η παρατήρηση ικανών παικτών μπορεί να μας εμπνεύσει να βελτιώσουμε τις επιδόσεις μας. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να εξασκηθούμε μαζί. Θα μπορούσε να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Φοβερή ιδέα. Η εκπαίδευση με έναν φίλο κάνει τη διαδικασία ευχάριστη και παρακινώντας. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να βελτιώσουμε τις ποδοσφαιρικές μας δεξιότητες μαζί. Μάθημα 9. Κέλτικη γιορτή. Όλοι γίνονται Ιρλανδοί για την ημέρα κατά τη διάρκεια του φεστιβάλ, κάτι που είναι τόσο διασκεδαστικό. Είναι πραγματικά. Η ατμόσφαιρα μεταμορφώνεται σε μια ζωντανή γιορτή γεμάτη κέλτικη μουσική και χορό. Ναι. Μου αρέσει το πως η μουσική φέρνει τους ανθρώπους κοντά, δημιουργώντας μια αίσθηση κοινότητας και χαράς. Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να μοιράζεσαι αυτές τις παραδόσεις, ακόμα και αν είναι μόνο για μια μέρα. Και το φαγητό. Ανυπομονώ να δοκιμάσω παραδοσιακά ιρλανδικά πιάτα που σερβίρονται κατά τη διάρκεια των εορτασμών. Ναι. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε τον πολιτισμό μέσα από τις γεύσεις και τους ήχους του. Ας φροντίσουμε να συμμετέχουμε σε κάποιους από τους χορούς. Φαίνονται τόσο ζωντανά και ελκυστικά. Οριστικά. Η συμμετοχή στη διασκέδαση θα κάνει την εμπειρία ακόμα πιο αξέχαστη. Είμαι ενθουσιασμένος που βυθίζομαι σε όλες τις γιορτές και απολαμβάνω το ζωντανό πνεύμα της ημέρας. Μάθημα 10. Καρδιά και πνεύμονες. Η υγεία αναφέρεται στην καρδιά και τους πνεύμονες. Εάν η καρδιά και οι πνεύμονες κάποιου είναι σε καλή κατάσταση, τότε μπορεί να ασκηθεί με μεγαλύτερη ικανότητα. Απολύτως. Αυτά τα δύο όργανα είναι ζωτικής σημασίας για τη συνολική σωματική υγεία και αντοχή. Ναι. Όταν λειτουργούν καλά, μας επιτρέπει να συμμετέχουμε σε διάφορες δραστηριότητες χωρίς να νιώθουμε κούραση. Ακριβώς. Η καλή καρδιαγγειακή υγεία είναι απαραίτητη για τη διατήρηση των επιπέδων ενέργειας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να ενσωματώνονται ασκήσεις που δυναμώνουν τόσο την καρδιά όσο και τους πνεύμονες. Οριστικά. Δραστηριότητες όπως το τρέξιμο, το κολύμπι και η ποδηλασία είναι εξαιρετικές για τη βελτίωση της καρδιαγγειακής φυσικής κατάστασης. Ας δεσμευτούμε σε μια ρουτίνα που εστιάζει στην υγεία της καρδιάς και των πνευμόνων μας. Θα μας ωφελήσει μακροπρόθεσμα. Είμαι γι' αυτό. Το να έχετε έναν σύντροφο για να παρακινεί ο ένας τον άλλον μπορεί να κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Σύμφωνος. Μαζί, μπορούμε να παρακολουθούμε την πρόοδό μας και να γιορτάσουμε τα επιτεύγματά μας. Μάθημα 11. Καθαρισμός της φύσης. Ξέρετε, πολλές από τις παλιές βιασίνες και τα φύλλα νούφαρο από το προηγούμενο έτος καθαρίζονται κάθε άνοιξη. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι απαραίτητο για τη διατήρηση της υγείας των υδάτινων οικοσυστημάτων στις τοπικές λίμνες και λίμνες μας. Απολύτως. Αυτός ο καθαρισμός βοηθά στην πρόληψη του υπερπληθυσμού και επιτρέπει την άνθηση της νέας ανάπτυξης.
Είναι συναρπαστικό πως η φύση έχει τον δικό της τρόπο να αναζωογονεί και να ανανεώνει τα τοπία της, έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι σαν ένας φυσικός κύκλος που διασφαλίζει ότι το περιβάλλον παραμένει ζωντανό και ισορροπημένο. Και η διάβγεια του νερού βελτιώνεται, καθιστώντας το πιο ελκυστικό τόσο για την άγρια ζωή όσο και για τους επισκέπτες. Ακριβώς. Επιπλέον, ενισχύει επίσης τη συνολική αισθητική εμφάνιση αυτών των φυσικών χώρων. Μου αρέσει να βλέπω πως αυτές οι προσπάθειες συμβάλλουν σε ένα πιο υγιές οικοσύστημα και μια πιο ευχάριστη εμπειρία για όλους. Είναι μια μεγάλη υπενθύμηση της σημασίας της φροντίδας για το περιβάλλον μας όλο το χρόνο. Μάθημα 12. Τέλεια σχέδια. Τέλειος. Να φέρω κανένα ποτό για τη συγκέντρωση μας? Ναι, λίγο κρασί θα ήταν ωραίο αν έχετε. Προσθέτει πάντα μια ιδιαίτερη πινελιά στην περίσταση. Φοβερή ιδέα. Ένα ωραίο μπουκάλι κρασί μπορεί πραγματικά να ανεβάσει την ατμόσφαιρα και να την κάνει πιο γιορτινή. Ακριβώς. Είναι τα μικρά πράγματα που μπορούν να κάνουν τις συγκεντρώσεις να νιώθουν πιο προσωπικές και ευχάριστες. Και τι γίνεται με τα σνακ? Να φέρω κάτι για να συμπληρώσω τα ποτά? Αυτό θα ήταν τέλειο. Μια πιατέλα τυριού ή κάποιο φρούτο θα τέριαζε όμορφα με το κρασί. Σίγουρα μπορώ να το κάνω. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να βελτιώσουμε τη βραδιά μας μαζί. Ναι, το ανυπομονώ πολύ. Θα είναι μια υπέροχη στιγμή για να χαλαρώσετε και να προλάβετε. Και εγώ. Ας βεβαιωθούμε ότι όλα είναι έτοιμα για μια ξέχαστη βραδιά γεμάτη με καλές συζητήσεις. Μάθημα 13. Πλοήγηση στην πόλη. Σε ποια πλατφόρμα να κατευθυνθώ για το κέντρο της πόλης? Για το κέντρο της πόλης, θα θελήσετε να πάρετε το τρένο από την πλατφόρμα 3. Είναι η πιο άμεση διαδρομή. Αυτό ακούγεται αρκετά εύκολο. Εκτιμώ την καθοδήγηση. Η πλοήγηση σε μια νέα πόλη μπορεί να είναι συντριπτική μερικές φορές. Καταλαβαίνω απόλυτα. Αλλά μόλις εξοικειωθείτε με το σύστημα δημόσιων συγκοινωνιών, γίνεται πολύ πιο εύκολο. Το ελπίζω. Ανυπομονώ να εξερευνήσω τα καταστήματα και τα αξιοθέατα στο κέντρο της πόλης. Θα βρείτε πολλά ενδιαφέροντα μέρη για επίσκεψη, από τοπικές μπουτίκ μέχρι εμβληματικά αξιοθέατα. Αυτό είναι συναρπαστικό. Θα ήθελα πολύ να ζήσω την τοπική κουλτούρα και ίσως να δοκιμάσω μερικά μοναδικά φαγητά. Οριστικά. Η πόλη έχει μια ζωντανή σκηνή φαγητού που δεν θα θέλετε να χάσετε. Θα φροντίσω να κρατήσω σημειώσεις για τις συστάσεις σας, ώστε να μπορέσω να αξιοποιήσω στο έπακρο την επίσκεψή μου. Μάθημα 14. Προετοιμασίες για την υγεία. Έχετε συμπληρώσει τα έντυπα για τον υγειονομικό έλεγχο? Ναι, συμπλήρωσα τα έντυπα χθες. Ήταν απλό και όχι πολύ χρονοβόρο. Είναι καλό να το ακούς. Χρειάζεται να φέρουμε κάτι άλλο για το ραντεβού? Νομίζω ότι πρέπει απλώς να φέρουμε στοιχεία ταυτότητας και οποιοδήποτε σχετικό υγειονομικό έγγραφο. Τέλειος. Είναι πάντα καλύτερο να είσαι προετοιμασμένος παρά να παλεύεις την τελευταία στιγμή. Απολύτως. Η οργάνωση βοηθάει όλα να πάνε ομαλά, ειδικά σε ιατρικό περιβάλλον. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορεί να μειώσει κάθε άγχος που μπορεί να έχουμε σχετικά με το check-up. Ακριβώς. Γνωρίζοντας ότι τα έχουμε όλα έτοιμα θα μας βοηθήσει να επικεντρωθούμε στο ίδιο το ραντεβού.
Ας ελέγξουμε ξανά τις αποσκευές μας πριν φύγουμε για να βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Μάθημα 15. Ξενάγηση στην Πανεπιστημιούπολη. Νταϊάν στο διπλανό γραφείο με πήγε σε μια ξενάγηση, δείχνοντάς μου τα μέρη για φαγητό, τη βιβλιοθήκη και τις αίθουσες διαλέξεων. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη εισαγωγή στην Πανεπιστημιούπολη. Είναι πάντα χρήσιμο να έχεις κάποιον να σε καθοδηγεί. Απολύτως. Διευκόλυνε να εξοικειωθώ με όλα όσα πρέπει να γνωρίζω. Βάζω στοίχημα. Το να ξέρεις που να βρει καλό φαγητό και χώρους μελέτης είναι απαραίτητο για κάθε μαθητή. Ναι. Η βιβλιοθήκη φαίνεται εντυπωσιακή και είμαι ενθουσιασμένος που εξερευνώ τους διαθέσιμους πόρους εκεί. Είναι ένα φανταστικό μέρος για να σπουδάσεις και να συνεργαστείς και με συμμαθητές. Μπορώ ήδη να δω πως το να είμαι σε ένα ζωντανό ακαδημαϊκό περιβάλλον μπορεί να βελτιώσει τη μαθησιακή μου εμπειρία. Οριστικά. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να νιώθεις άνετα στο περιβάλλον σου για να ευδοκιμήσεις ακαδημαϊκά. Ανυπομονώ να αξιοποιήσω στο έπακρο το χρόνο μου εδώ και να εκμεταλλευτώ όλες αυτές τις εγκαταστάσεις. Μάθημα 16. Προκλήσεις εικονικής συνάντησης. Είναι υπέροχο. Αντιμετωπίζετε επίσης τις προκλήσεις των εικονικών συναντήσεων. Ναι, αυτό είναι ένα κρίσιμο θέμα αυτές τις μέρες, ειδικά με τόσους πολλούς ανθρώπους που εργάζονται εξ αποστάσεως. Απολύτως. Οι εικονικές συναντήσεις μπορεί μερικές φορές να αισθάνονται απρόσωπες και δύσκολες στην πλοήγηση. Ακριβώς. Η έβρεση τρόπων συμμετοχής των συμμετεχόντων και διατήρησης της ροής της συνομιλίας είναι απαραίτητη. Συμφωνώ. Μπορεί να είναι δύσκολο να διατηρήσετε την εστίαση όταν όλοι κοιτάζουν επίμονα μια οθόνη. Ναι, η χρήση διαδραστικών εργαλείων και η ενθάρρυνση της συμμετοχής μπορεί πραγματικά να βοηθήσει να μετριαστεί αυτό. Νομίζω ότι η ενσωμάτωση διασκεδαστικών στοιχείων, όπως δημοσκοπήσεις ή ερωτήσεις, θα μπορούσε να κάνει τις συναντήσεις πιο ευχάριστες. Απολύτως. Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία μιας αίσθησης σύνδεσης, ακόμα και αν είμαστε μίλια μακριά. Χαίρομαι που βλέπω περισσότερες συζητήσεις σχετικά με τη βελτίωση της εικονικής επικοινωνίας. Είναι τόσο σημαντικό. Μάθημα 17. Επίσκεψη στο κάστρο. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να επισκεφθείτε το διάσημο κάστρο της πόλης. Είναι κάτι που πρέπει να το δείτε. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχω ακούσει τόσα πολλά για την πλούσια ιστορία και την εκπληκτική αρχιτεκτονική του. Ναι. Το κάστρο δεν είναι μόνο όμορφο, αλλά προσφέρει και ξεναγήσεις που βουτούν βαθιά στο παρελθόν του. Αυτό είναι υπέροχο. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ιστορία πίσω από μέρη. Προσθέτει τόσα πολλά στην εμπειρία. Απολύτως. Επιπλέον, η θέα από το κάστρο κόβει την ανάσα, ειδικά το ηλιοβασίλεμα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Πρέπει να είναι καταπληκτικό να βλέπεις το τοπίο από τόσο ψηλό σημείο. Ναι, και υπάρχουν υπέροχοι κήποι γύρω από το κάστρο που είναι ιδανικοί για μια χαλαρή βόλτα. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Θα ήθελα πολύ να βγάλω μερικές φωτογραφίες ενώ εξερευνώ αυτές τις περιοχές. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη σύντομα. Νομίζω ότι θα ήταν μια φανταστική μέρα μαζί. Μάθημα 18. Επαγγελματική ανάπτυξη. Θεωρώ ότι αυτή η εμπειρία είναι πολύτιμη για την επαγγελματική μου εξέλιξη, έτσι δεν είναι? Χαίρομαι που το βλέπεις έτσι. Είναι σημαντικό να αναζητούμε συνεχώς ευκαιρίες για ανάπτυξη στην καριέρα μας. Απολύτως.
Η συμμετοχή σε διάφορα έργα και η εκμάθηση νέων δεξιοτήτων μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν την τεχνογνωσία μας. Ναι, και ανοίγει νέους δρόμους για δικτύωση και συνεργασία επίσης. Συμφωνώ. Η οικοδόμηση συνδέσεων με άλλους στον τομέα μας μπορεί να οδηγήσει σε συναρπαστικές ευκαιρίες στη συνέχεια. Στα σίγουρα. Έχει να κάνει με την καλλιέργεια σχέσεων που μπορούν να υποστηρίξουν το επαγγελματικό μας ταξίδι. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω που θα μας οδηγήσει αυτή η εμπειρία μακροπρόθεσμα. Και εγώ. Ας συνεχίσουμε να πιέζουμε τον εαυτό μας και να ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να πετύχουμε τους στόχους μας. Απολύτως. Μαζί, μπορούμε να πετύχουμε σπουδαία πράγματα και να έχουμε θετικό αντίκτυπο στους τομείς μας. Μάθημα 19. Συγκρίσεις σχεδίων. Το βασικό πρόγραμμα είναι η φθηνότερη διαθέσιμη επιλογή, αλλά έχω ακούσει ότι το πρόγραμμα Premium προσφέρει πολύ μεγαλύτερη κάλυψη. Αυτό είναι αλήθεια. Ενώ το βασικό σχέδιο μπορεί να εξοικονομήσει χρήματα αρχικά, το πρόγραμμα Premium θα μπορούσε να προσφέρει καλύτερη ηρεμία. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να σταθμίζουμε το κόστος έναντι των ωφελών όταν επιλέγουμε ένα πρόγραμμα που ταιριάζει στις ανάγκες μας. Στα σίγουρα. Μερικές φορές η επένδυση λίγο πιο εκ των προτέρων μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση πόρων και ασφάλεια μακροπρόθεσμα. Συμφωνώ απόλυτα. Επιπλέον, η εκτεταμένη κάλυψη μπορεί να βοηθήσει στην αποφυγή απροσδόκητων εξόδων αργότερα. Ναι. Είναι πάντα καλή ιδέα να εξετάζετε τι περιλαμβάνεται σε κάθε σχέδιο πριν λάβετε μια τελική απόφαση. Το παν είναι να βρούμε μια ισορροπία μεταξύ της οικονομικής τιμής και της κάλυψης που πραγματικά χρειαζόμαστε. Οριστικά. Ας συγκρίνουμε τις λεπτομέρειες και των δύο σχεδίων για να δούμε ποιο ταιριάζει καλύτερα με τον τρόπο ζωής μας. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να κάνουμε μια τεκμηριωμένη επιλογή που δεν θα μετανιώσουμε αργότερα. Μάθημα 20. Έκθεση στο ηλιακό φως. Η έκθεση στο ηλιακό φως είναι ιδανική για πολλά φυτά. Ευδοκιμούν όταν λαμβάνουν τη σωστή ποσότητα φωτός. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό το πως διαφορετικά φυτά έχουν διαφορετικές απαιτήσεις στο ηλιακό φως για να αναπτυχθούν υγιή και δυνατά. Ναι. Θα τα αναδιατάξω αμέσως για να διασφαλίσω ότι έχουν τις βέλτιστες συνθήκες φωτισμού. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Η σωστή τοποθέτηση μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στην ανάπτυξή τους. Στα σίγουρα. Ανυπομονώ να δω πώς ανταποκρίνονται στις αλλαγές. Είναι πάντα ικανοποιητικό να παρακολουθείς την πρόοδό τους. Οριστικά. Έχετε σκεφτεί άλλες προσαρμογές που μπορεί να θέλετε να κάνετε στον κήπο? Σκεφτόμουν να προσθέσω λίγο σάπια φύλλα για να διατηρήσω την υγρασία και να βελτιώσω την υγεία του εδάφους. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Μπορεί πραγματικά να βοηθήσει τα φυτά να ευδοκιμήσουν, ειδικά τους θερμότερους μήνες. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δημιουργήσω έναν ανθισμένο κήπο. Είναι μεγάλη χαρά να συνδέεσαι με τη φύση με αυτόν τον τρόπο. Μάθημα 21. Ανησυχίες για την αποψήλωση των δασών. Γνωρίζατε ότι τα τελευταία χρόνια έχουν καθαριστεί πολλά δάση στη Νότια Αμερική, την Αφρική και την Νοτιοανατολική Ασία. Ναι, είναι ανησυχητικό. Ο ρυθμός με τον οποίο χάνουμε αυτά τα ζωτικά οικοσυστήματα είναι πραγματικά ανησυχητικός για τον πλανήτη μας. Σας κάνει να σκεφτείτε τις επιπτώσεις στην άγρια ζωή και την ευαίσθητη ισορροπία της φύσης. Απολύτως. Αυτά τα δάση φιλοξενούν αμέτρητα είδη, πολλά από τα οποία κινδυνεύουν τώρα με εξαφάνιση. Και μην ξεχνάτε το ρόλο που παίζουν τα δάση στην καταπολέμηση της κλιματικής αλλαγής. Απορροφούν τόσο πολύ διοξίδιο του άνθρακα.
Δικαίωμα. Η απώλεια των δέντρων σημαίνει ότι δεν χάνουμε απλώς την ομορφιά. Χάνουμε επίσης βασικούς σπόρους για τις μελλοντικές γενιές. Είναι ένα πιεστικό ζήτημα που απαιτεί άμεση προσοχή και δράση από όλους μας. Συμφωνώ. Πρέπει να διαδώσουμε την ευαισθητοποίηση και να ενθαρρύνουμε βιώσιμες πρακτικές για την προστασία αυτών των φυσικών θησαυρών. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί και κάθε μικρή προσπάθεια μετράει όταν πρόκειται για τη διατήρηση. Μάθημα 22. Ονειρεύομαι την Ισλανδία. Αυτό είναι καταπληκτικό. Ο προορισμός των ονείρων μου είναι η Ισλανδία. Έχεις πάει εκεί? Ναι, το έχω επισκεφτεί και ήταν μια ξέχαστη εμπειρία γεμάτη με τοπία που κόβουν την ανάσα. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Οι φωτογραφίες που έχω δει από τους θερμοπίδακες και τους καταράκτες είναι απολύτως εκπληκτικές. Πραγματικά είναι. Η φυσική ομορφιά είναι απλά συντριπτική, ειδικά το βόρειο Σέλλας. Εκπληκτική επιτυχία. Το να βλέπεις το Aurora Borealis πρέπει να είναι μαγικό. Είχατε την ευκαιρία να το δείτε? Ναι, και ήταν σαν να μπαίνεις σε ένα όνειρο. Τα χρώματα που χόρευα στον ουρανό ήταν σουρεαλιστικά. Ακούγεται απίστευτο. Τι άλλο απολαύσατε κατά την εξερεύνηση της Ισλανδίας? Οι γεωθερμικές θερμές πηγές ήταν ένα αποκορύφωμα. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να βυθίζεσαι σε ζεστά νερά που περιβάλλεται από τη φύση. Βάζω στοίχημα. Έχω ακούσει επίσης ότι η τοπική κουλτούρα και η κουζίνα είναι συναρπαστικές. Μάθημα 23. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Λοιπόν, τι πρέπει να κάνουμε αυτό το Σαββατοκύριακο? Ναι, σκεφτόμουν ότι θα μπορούσαμε να πάμε για μια μικρή περιπέτεια, ίσως να εξερευνήσουμε ένα κοντινό μονοπάτι πεζοπορίας. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα. Ο καθαρός αέρας και η φύση είναι ο τέλειος συνδυασμός για μια χαλαρωτική μέρα. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεφύγετε για λίγο από τη φασαρία της καθημερινότητας. Συμφωνώ. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μονοπάτι στο μυαλό σας ή πρέπει να αναζητήσουμε κάποιες επιλογές? Ας δούμε μερικές επιλογές και ας δούμε ποια μας ενθουσιάζει περισσότερο. Καλό ακούγεται. Θα μπορούσαμε να ετοιμάσουμε ένα πικνίκ και να απολαύσουμε ένα υπέροχο γεύμα μέσα στη φύση. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Θα έκανε τη μέρα ακόμα πιο ξεχωριστή. Τέλειος. Ας φροντίσουμε να ετοιμάσουμε πολλά σνακ και ποτά για την πεζοπορία μας. Μάθημα 24. Συμβουλές συσκευασίας. Ξέρετε, όταν ταξιδεύετε, είναι απαραίτητο να συσκευάζετε ευέλικτα ρούχα που μπορείτε να τα συνδυάσετε. Απολύτως. Όχι μόνο εξοικονομεί χώρο, αλλά σας προσφέρει και περισσότερες επιλογές ρούχων χωρίς υπερβολική συσκευασία. Δικαίωμα. Η επιλογή ουδέτερων χρωμάτων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στη δημιουργία ποικίλων εμφανίσεων με λίγα μόνο κομμάτια. Ακριβώς. Και το layering είναι μια έξυπνη στρατηγική, ειδικά για μέρη με απρόβλεπτο καιρό. Θεωρώ ότι η ελαφριά συσκευασία κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο, χωρίς το βάρος των βαριών αποσκευών. Ναι, και σας επιτρέπει να είστε πιο αυθόρμητοι, αποφασίζοντας εν κινήσει αντί να δεθείτε από τις τσάντες σας. Επιπλέον, μπορεί να σας εξοικονομήσει χρήματα από τις χρεώσεις αποσκευών εάν ταξιδεύετε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Το να είστε έξυπνοι σχετικά με τη συσκευασία μπορεί να βελτιώσει τη συνολική ταξιδιωτική εμπειρία. Ακριβώς. Ας σχεδιάσουμε το επόμενο ταξίδι μας έχοντας κατά νου αυτές τις συμβουλές για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την περιπέτειά μας. Μάθημα 25. Βασικά στοιχεία γραφής.
Αυτή είναι μια καλή επιλογή. Γράφει ομαλά. Τώρα, πρέπει να βρω ένα σημειωματάριο για να γράψω. Σίγουρα πρέπει. Η κατοχή των κατάλληλων εργαλείων μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία γραφής. Συμφωνώ. Ένα ωραίο σημειωματάριο μπορεί να εμπνεύσει τη δημιουργικότητα και να σας κάνει να νιώσετε πιο συνδεδεμένοι με τη σκέψη σας. Ακριβώς. Προτιμάτε σελίδες με γραμμή ή σας αρέσει να έχετε κενές για σκίτσα και σημειώσεις? Συνήθως επιλέγω σελίδες με γραμμές. Με βοηθούν να κρατάω τα γραπτά μου οργανωμένα και τακτοποιημένα. Αυτό είναι λογικό. Μου αρέσει να έχω μια μίξη, ώστε να μπορώ να σημειώνω ιδέες και να κάνω ντούντουλ όταν έρχεται η έμπνευση. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι πάντα καλό να υπάρχει χώρος για δημιουργικότητα στη γραφή. Οριστικά. Ένα καλό σημειωματάριο μπορεί να γίνει αγαπητό σύντροφος στο δημιουργικό σας ταξίδι. Ανυπομονώ να βρω ένα που να ταιριάζει στις σκέψεις και τις ιδέες μου. Μάθημα 26. Δημογραφικά στοιχεία. Πόσα άτομα που είναι περίπου στην ίδια ηλικία με αυτόν μένουν εκεί? Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα ερώτηση. Η γνώση των δημογραφικών στοιχείων μπορεί να μας δώσει μια εικόνα για την κοινότητα. Ακριβώς. Βοηθά στην κατανόηση της κοινωνικής δυναμικής και των πολιτισμικών επιρροών σε αυτόν τον τομέα. Αναρωτιέμαι αν υπάρχουν τοπικές εκδηλώσεις ή συγκεντρώσεις που απευθύνονται σε αυτήν την ηλικιακή ομάδα. Αυτός θα μπορούσε να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για τους νεοφερμένους να συνδεθούν και να νιώσουν περισσότερο σαν στο σπίτι τους, σωστά? Ναι. Η δέσμευση της κοινότητας μπορεί πραγματικά να εμπλουτίσει την εμπειρία κάποιου σε ένα νέο μέρος. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως οι ηλικιακές ομάδες αλληλεπιδρούν μεταξύ τους σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Οριστικά. Διαμορφώνει τη συνολική ατμόσφαιρα της κοινότητας και δημιουργεί την αίσθηση του ανήκειν. Νομίζω ότι η εξερεύνηση αυτών των κοινωνικών πτυχών μπορεί να βελτιώσει την κατανόησή μας για οποιαδήποτε τοποθεσία. Μάθημα 27. Ψώνια Παντοπολίου. Είναι βολικό και συνήθως έχουν μια καλή επιλογή. Τέλεια, πρέπει να πάρω μερικά φρούτα και σνακ. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Τα φρέσκα φρούτα είναι πάντα μια υγιεινή επιλογή, ειδικά για τις καλοκαιρινές εξόδους. Ναι. Μου αρέσει πόσο εύκολο είναι να βρεις τοπικά προϊόντα σε αυτά τα καταστήματα. Υποστηρίζει πραγματικά την κοινότητα. Ακριβώς. Επιπλέον, η αγορά φρέσκων φρούτων σημαίνει ότι παίρνουμε την καλύτερη γεύση και θρεπτική αξία. Και μην ξεχνάτε την ποικιλία. Υπάρχουν τόσες πολλές νόστιμες επιλογές για να διαλέξετε. Απολύτως. Δεν μπορώ να αντισταθώ σε μια καλή επιλογή από μούρα και τροπικά φρούτα. Ας πάρουμε επίσης μερικούς ξηρούς καρπούς για γρήγορη όθηση ενέργειας κατά τη διάρκεια της πεζοπορίας μας. Φοβερή ιδέα. Είναι ιδανικά για σνακ και για να διατηρήσουμε την ενέργειά μας κατά την εξερεύνηση. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε. Ας κάνουμε αυτό το ταξίδι για ψώνια διασκεδαστικό και καρποφόρο. Μάθημα 28. Εκδρομές Σαββατοκύριακου. Ας δούμε μερικά κοντινά καταστήματα και ας επισκεφτούμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Η εξερεύνηση των τοπικών καταστημάτων μπορεί να οδηγήσει σε μερικές σπουδαίες ανακαλύψεις. Απολύτως. Ποτέ δεν ξέρεις τι μοναδικά είδη μπορεί να βρει σε μικρά, τοπικά καταστήματα. Ακριβώς. Επιπλέον, η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι πάντα ικανοποιητική. Συμφωνώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με την κοινότητα απολαμβάνοντας την εμπειρία αγορών. Και θα μπορούσαμε να φτιάξουμε μια μέρα από αυτό,
επισκεπτόμενοι μερικά καταστήματα και ίσως να τσιμπήσουμε κάτι για φαγητό. Ναι. Μία μικρή περιπέτεια όπως αυτή θα ήταν ο τέλειος τρόπος για να περάσουμε το Σαββατοκύριακο μας. Ανυπομονώ. Ας δημιουργήσουμε ένα μικρό δρομολόγιο και ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο τη μέρα μας. Υπέροχο σχέδιο. Ανυπομονώ να δω τι θησαυρούς μας περιμένουν σε αυτά τα καταστήματα. Μάθημα 29. Τα θαύματα της φύσης. Γνωρίζατε ότι τα καταφύγια που βρίσκονται κατά μήκος των συνόρων Αλμπέρτα Βρετανικής Κολομβίας προσελκύουν περισσότερους από 9 εκατομμύρια ανθρώπους ετησίως. Αυτό είναι απίστευτο. Είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πόσοι άνθρωποι ελκύονται από τη φυσική ομορφιά αυτής της περιοχής. Απολύτως. Τα εκπληκτικά τοπία και η ποικιλόμορφη άγρια ζωή το καθιστούν έναν προορισμό που πρέπει να επισκεφτείτε για τους λάτρεις της φύσης. Και οι δραστηριότητες που είναι διαθέσιμες εκεί, όπως η πεζοπορία και η παρακολούθηση άγριας ζωής, βελτιώνουν πραγματικά την εμπειρία για τους επισκέπτες. Ναι. Άνθρωποι έρχονται από όλο τον κόσμο για να βυθιστούν σε αυτό το περιβάλλον που κόβει την ανάσα. Είναι συναρπαστικό πως η φύση μπορεί να εμπνεύσει τόσο μεγάλο αριθμό ανθρώπων να εξερευνήσουν και να εκτιμήσουν την ύπαιθρο. Στα σίγουρα. Επιπλέον, οι προσπάθειες διατήρησης σε αυτές τις περιοχές συμβάλλουν στη διατήρηση των οικοσυστημάτων για τις μελλοντικές γενιές. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να βλέπουμε πως ο τουρισμός μπορεί να συμβάλλει θετικά στην περιβαλλοντική ευαισθητοποίηση και διατήρηση. Νομίζω ότι ενθαρρύνει τους ανθρώπους να προσέχουν περισσότερο τον αντίκτυπό τους στη φύση, κάτι που είναι απαραίτητο. Μάθημα 30. Σημαντικές συνεισφορές. Επιπλέον, τα χρήματα από αυτές τις πρωτοβουλίες πηγαίνουν σε σημαντικούς σκοπούς, κάτι που είναι φανταστικό, σωστά. Απολύτως. Κάνει τη συμμετοχή σε εκδηλώσεις ή την αγορά αντικειμένων πολύ πιο ουσιαστική από μια απλή συναλλαγή. Συμφωνώ απόλυτα. Η γνώση ότι οι συνεισφορές μας βοηθούν στην υποστήριξη ζωτικών προγραμμάτων μπορεί να είναι πολύ ενθαρρυντικό. Ναι, είναι ωραίο να είσαι μέρος κάτι μεγαλύτερου, ειδικά όταν ωφελεί την κοινότητα και το περιβάλλον. Ακριβώς. Δημιουργεί μια αίσθηση σκοπού πίσω από τις ενέργειές μας και ενθαρρύνει περισσότερους ανθρώπους να εμπλακούν. Στα σίγουρα. Όταν βλέπουμε τον αντίκτυπο των συνεισφορών μας εμπνέει να συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε τέτοιους σκοπούς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση σχετικά με το πως οι επιλογές μας μπορούν να οδηγήσουν σε θετικές αλλαγές. Απολύτως. Όσο περισσότερο μιλάμε γι' αυτό, τόσο περισσότεροι άνθρωποι θα συνειδητοποιούν τη σημασία της υποστήριξης ουσιαστικών πρωτοβουλειών. Ας συνεχίσουμε να διαδίδουμε τη λέξη και να ενθαρρύνουμε άλλους να συμμετάσχουν σε αυτές τις ζωτικές προσπάθειες.